πάρα πολύ καλή ιδέα για επένδυση, μου φαίνεται, εδώ στο Land Choice. Γιατί είναι καταπληκτικό χωριό. Έχουμε λίγη ανηφόρα βέβαια μπροστά μας. Αλλά αυτό είναι καλό, έτσι. Γυμναζόμαστε. Αυτή είναι λοιπόν η ανηφόρα για να πάμε στο σπίτι μας, για να ανέβουμε στο σπίτι. Και υπάρχει και ένα ανθισμένο δέντρο εδώ στα αριστερά μας. Βουκαμβίλια είναι. Είναι είτε θάμνος είτε δέντρο, νομίζω, η βουκαμβίλια, έτσι. Ναι, αν μεγαλώσει πολύ γίνεται δέντρο, αλλά συνήθως το κρατάμε θάμνο. Ανάλογα, ρε παιδί μου. Αν κάνει κορμό, προφανώς και γίνεται δέντρο. Μέσα εδώ είναι ωραίο σπιτάκι. Ναι, έχει αυτό το στυλ που εδώ τα βάφουν όλα το καθένα διαφορετικό χρώμα. Συνεχίζουμε τη διαδρομή μας προς το σπίτι, η οποία είναι ανηφορική. Μοιάζει έτσι, έχει πέτρες παντού. Και τώρα φτάνουμε προς το σπίτι και θα δούμε την πλατεία ακριβώς κάτω από το σπίτι μας, που είναι αυτή εδώ. Πώς φαίνεται αυτή η πλατεία? Μικρούλα, χαριτωμένη βέβαια. Είναι δίπλα σε μια μικρή πανσιόν. Είναι η πλατεία του χωριού. Όχι καμία κεντρική πλατεία, μην φανταστείτε. Ναι, άρα δεν είναι η πλατεία του χωριού έτσι όπως το είπες, γιατί ακούστηκε σαν να είναι η κεντρική πλατεία του χωριού. Είναι μια πλατεία του χωριού. Εδώ, της γειτονιάς θα Ναι. το χαρακτήριζα. Έχει ένα σταυρό στη μέση, 3-4 παγκάκια. Κυκλικά, εδώ δίπλα είναι μια πανσιόν με ανοιχτά παράθυρα. Οπότε όποιος κάτσει μέσα για παράδειγμα να φάει εκεί, βλέπει εδώ τον κόσμο που είναι στην πλατεία. Έχει και δέντρα. Ναι, και έχει ένα ωραίο αεράκι αυτή τη στιγμή. Γενικά έχει ωραίο αεράκι και μάλιστα έχω να πω το βράδυ. Έχει μια δροσιά πρωτόγνωρη για μένα τους τελευταίους μήνες. Όντως, επειδή είμαστε σε υψόμετρο, είμαστε σε σχετικά χαμηλό υψόμετρο, αλλά πάλι γύρω στα 400 μέτρα, λίγο κάτω, 390 κάπου εκεί. Ναι, και τώρα αυτό είναι το δρομάκι το οποίο οδηγεί στο σπίτι μας. Εδώ ο άνθρωπος που μας νοικιάζει το σπίτι το έχτισε ο ίδιος, κατοικεί εδώ, ακριβώς εδώ. Και το σπίτι συνδέεται με το δικό μας πάνω, αλλά το έχει κατά μία έννοια αποκλείσει. Έχει δημιουργήσει διαφορετική είσοδο που είναι πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, εμείς μπαίνουμε από εδώ, ανεβαίνουμε πάνω, αλλά ο άνθρωπος κατοικεί εδώ κάτω. Και αν προχωρήσουμε λίγο ακόμη, υπάρχει ένας προάβλιος χώρος που μας τον έχει παραχωρήσει εφόσον θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε για να πλύνουμε τα ρούχα μας που βρίσκεται εδώ πέρα ή και για να αφήσουμε σκουπίδια. Αν αφήσουμε τα σκουπίδια εδώ, έρχεται κάποιος και τα παίρνει. Ο ίδιος. Και μπορούμε να πάρουμε πλυντήριο εκεί, λέει. Ναι, είναι η αυλίτσα εδώ πέρα. Και ο άνθρωπος τώρα σιγά σιγά το επεκτείνει. Ναι. Χτίζει και το πάνω κομμάτι εδώ, θα είναι μια επέκταση του σπιτιού που μένουμε εμείς, του διαμερίσματος και συνεχίζει. Όλα μόνος του τα έκανε. Πάρα πολύ ωραίο το σπίτι που έφτιαξε και μου αρέσει που είναι δροσερό και ανοίγουμε τα παράθυρα και κάνει ρεύμα και δεν χρειάζεται ούτε air condition, ούτε ανεμιστήρα να έχω εγώ βασικά. Παράθυρα παντού. Παράθυρα από εκεί, παράθυρα κατά μήκος εδώ και παράθυρα από την άλλη μεριά. Είναι πραγματικά διαμερές και ανοιχτό για να περνάει ο άνεμος και γι' αυτό δεν χρειάζεται και το air condition. Και δουλεύει σε λίγο, έτσι. 7 λεπτά μάλλον, κάπου εκεί. Πολύ γρήγορα ήρθε, πολύ άνετη σήμερα. Άνετη. Τι ωραία σκαλίτσα όταν πρωτομπαίνεις στο σπίτι σου να πρέπει να ρίξεις άλλη μια σκαλίτσα μετά την ανηφόρα. Σίγουρη γυμναστική.